Για μένα η Κρήτη μου, η Κρήτη μας, είναι πάντα μέσα μου σε όλες τις εκφάνσεις της ζωής μου. Είναι τρόπος ζωής και το λέω με μεγάλη περηφάνεια. Οι προγόνοι μας άφησαν βαριά κληρονομιά και σπουδαία παρακαταθήκη που η γενιά μας, ως άξιοι συνεχιστές της, πρέπει να νιώθει ως χρέος της να διατηρήσει, να περάσει στις επόμενες γενιές, αλλά και να εξελίξει και να αναδείξει με σεβασμό και σεμνότητα. Εμείς λοιπόν, οι νέοι του τόπου, το μέλλον, με τη βοήθεια της περιφέρειας Κρήτης που πάντα στηρίζει και δεσμεύεται να συνεχίσει να στηρίζει τον πολιτισμό της, θα αναδείξουμε με όποιο μέσο διαθέτει ο καθένας αυτόν τον πλούτο. Για τον τόπο μας, τον τόπο που αξίζει να ζούμε, για τους ανθρώπους και την κοινωνία μας, για την Κρήτη μας συνεχίζουμε.